Ανάψτε φωτιές. Σε ψισταριά και φούρνο. Μαζέψτε την παρέα σας. Σουπιές με φασόλια μαυρομάτικα για σήμερα. Μια πρωτότυπη συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή και κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις. Ελάτε και στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου για νόστιμα ψησίματα εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και εύχομαι σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική του λοιπόν αυτή η πρωτότυπη συνταγή που όπως πάντα πιστεύουμε ότι θα είναι και αυτή εξίσου νόστιμη και γευστική. Πάμε να τη δούμε βήμα-βήμα. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Μπορεί να είναι η πρωτότυπη η συνταγή μας για σήμερα, αλλά έχει και αυτή κόπο και έχει διαδικασία. Είσαι έτοιμος, μικρέ, γι' αυτό? Μακριά είναι. Μακριά να είναι δεν έχω θέμα, γιατί θα ετοιμάσω το κάτι. Αυτό είναι σίγουρο. Ξέρω κάτι μας τόρυβε εκεί πέρα, ώσπου να ετοιμάσω εγώ εδώ πέρα τον πάγκο. Έχω και εγώ πολλή διαδικασία. Δεν είναι απλό. Το σημερινό. Ναι, αλλά εμείς το απολαμβάνουμε όταν γυρίζουμε ένα βίντεο και σας δείχνουμε 5 πράγματα. Θέλουμε και εμείς να περάσει όλο αυτό με τον κορονοϊό για να μαζευόμαστε σε μεγαλύτερες παρέες. Ήδη ετοιμάζουμε το χώρο μας, το νέο, στο πατρικό μας σπίτι. Είναι σχεδόν στα τελειώματα και σύντομα θα κάνουμε βιντεάκια από εκεί. Έφυγες για τα τσιμπορά. Να πούμε λίγα πράγματα για αυτή την υπέροχη συνταγή. Θα ξεκινήσω όπως πάντα ετοιμάζοντας τα βασικά μας μπαχαρικά που θα τα χρησιμοποιήσουμε κατά το μαγείρεμα. Έτσι λοιπόν θα ξεκινήσουμε για 1,5 κιλό που είναι αυτές οι σουπιές, καθαρισμένες 1,5 κιλό, θα χρειαστούμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο. 1 γραμμάριο θα χρειαστούμε κόλιανδρο, 1,5 γραμμάριο μαραθόσπορο, 'Αυτά που είναι στην αρχική τους μορφή σε σπόρους δηλαδή, θα τα χτυπήσουμε πρώτα στο γουτί για να γίνουν σκόνη και να βγάλουν όλο τους το άρωμα. Είναι έτοιμα τα μπαχαρικά μας και συνεχίζουμε. Εδώ έχουμε 6 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό και 1,5 γραμμάριο μπούκοβο καυτερό. Και 18 γραμμάρια αλάτι. Αυτά είναι τα κύρια, τα βασικά μας μπαχαρικά. Έχουμε εδώ και ένα μείγμα από 3 κουταλάκια γλυκού κοφτά αλάτι και μισό κουταλάκι θυμάρι. Θα σας δείξουμε πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε σε λίγο. Λοιπόν, τα μπαχαρικά μας είναι και αυτά έτοιμα. Και πάμε τώρα να σας δείξω τι θα κάνουμε με το αλάτι και το θυμάρι. Θα αλατίσουμε και θα αρωματίσουμε τη σουπιά πριν το ψήσιμο. Και τα πλοκάμια της εδώ, μέσα και έξω. Εμείς τις έχουμε κόψει, αλλά θα μπορούσαν να ήταν και ολόκληρες. Λίγο αλατάκι, ίσα για το ψήσιμο, γιατί θα βάλουμε αλάτι και στο φαγητό. Και αρκετό. Και θα πασπαλίσουμε και με λίγη μουστάρδα
Συνεχίζουμε και από την άλλη πλευρά. Μια κουταλιά της σούπας είναι αρκετή για να καλύψει όλες τις σουπιές. Και θα βάλουμε και λίγο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Αυτή τη φορά θέλουμε το άρωμά του. Τόσο είναι αρκετό. Το γυρίζουμε να πάει παντού. Και θα τα αφήσουμε εδώ πέρα να πάρουν λίγο από τα αρώματα, να τα πιάσει λίγο το αλάτι, ώσπου να καθαρίσουμε και να κόψουμε χόρτα, κρεμμυδάκια κτλ. Και να ανάψουμε και φωτιά. Πάμε για τη συνέχεια. Ανάψαμε τα κάρβουνα για να ψήσουμε λίγο όμως τις σουπιές. Θα δείτε σε λίγο πώς. Ανάψαμε και τον κυκλοθερμικό φούρνο και περιμένουμε να προθερμανθεί. Πριν σχολιάσω όλη αυτή εδώ την κατάσταση, όση ώρα εγώ ετοίμαζα αυτά τα λαχανικά, έχουμε λίγα σέσκουλα, κρεμμυδάκι φρέσκο, ντομάτα κτλ. Θα σας δείξω στην πορεία πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Ο μικρός εδώ έκανε υπερπαραγωγή. Τι έχει φτιάξει εδώ? Είναι νηστίσιμο και δεν φτωράνω τα πουλιά. Γι' αυτό. Άμα δεν θες μην τρώσει, τα καταφέρω. Αυτά είναι να φωνάξουμε και τους γειτόνους από εδώ γύρω. Λοιπόν, άντε να το απολαύσουμε. Άντε στην υγεία μας. Για μας, στην υγεία σας, καλή μας Γεια σας παιδιά. Κατευθείαν εγώ στη γαρίδα. Σαρδιλίτσα. Ωραία σαρακοσιανά. Ωραία. Λοιπόν, σε λίγο θα είναι τα κάρβουνα έτοιμα για να ψήσουμε τις σουπιές και να προχωρήσουμε στη διαδικασία της προετοιμασίας του φαγητού. Μείνετε μαζί μας, η συνέχεια έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πριν ψήσουμε τις σουπιές, έχουμε βάλει στο εσωτερικό τους μια πιπεριά φλωρίνης μικρή, χωρίς τα σπόρια. Με αυτόν τον τρόπο θα δώσουμε υγρασία εσωτερικά, αλλά και ιδιαίτερο άρωμα στη σουπιά μας. Με προσοχή, τα βάζουμε πάνω. Δεν θα τα ψήσουμε πολύ. Ίσα να μαλακώσει λίγο. Τα παραμερίζουμε λίγο, να μην μας κολλήσουν και θα κάνουμε γρήγορα το πρώτο γύρισμα. Θέλει προσοχή το γύρισμα, γιατί έχουμε την πιπεριά μέσα. Γι' αυτό καλό είναι να μην είναι κομμένη στη μέση. Όπως είπαμε θα τα ψήσουμε ελαφρά, λίγο. 1-2 γυρίσματα, να μαλακώσει λιγάκι και μετά τα βγάζουμε. Ένα γύρισμα ακόμα και τα βγάζουμε. Έτοιμα αρχίζουμε να τα βγάζουμε. Έχουν πάρει λίγο χρωματάκι, αυτό θέλουμε. Δεν θέλουμε να ψηθούν πάρα πολύ καλά. Έτσι. Θα τα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν και θα τα κόψουμε. Έτσι. Αφού βγάλουμε τα καλαμαράκια μας και τα αφήσουμε, όπως είπαμε, λίγο να κρυώσουν, πάμε μετά να κάνουμε την κύρια προετοιμασία. Κόψτε σε λεπτές φέτες μαζί με την πιπεριά. Η πιπεριά έχει μαλακώσει αρκετά, έχει δώσει το άρωμά της στη σουπιά και αυτά θέλουν να είναι τα κομμάτια που κόβετε. Έτσι ακριβώς.
Σε μία κατσαρόλα μεγάλη ρίξτε 150 ml ελαιόλαδο. Εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Αφού ζεσταθεί πολύ καλά το λάδι, ρίξτε μέσα 2 μέτρια κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Αφήστε το κρεμμύδι να μαραθεί ελαφρά. Μόλις το κρεμμυδάκι ξανθύνει αρκετά και μαλακώσει, προσθέστε το φρέσκο κρεμμυδάκι. Αυτό λίγο να μαραθεί. Προσθέτουμε περίπου 250 γραμμάρια σέσκουλα και ανακατεύουμε να μαραθούν. Προσθέστε τις σουπιές, αφού πρώτα τις κόψουμε σε ροδέλες, μαζί με τις πιπεριές και ανακατέψτε. Προσθέτουμε νερό, μισό ματσάκι περίπου άνηθο και τα μπαχαρικά με το αλάτι να σκομυρίζουν και ανακατέψτε καλά. Τελευταίο θα βάλουμε 500 γραμμάρια φασόλια μαυρομάτικα ή τα γυφτοφάσολα που λέμε εμείς. Τα φασόλια αυτά δεν χρειάζονται από πριν να τα μουσκέψετε, γιατί βράζουν εύκολα, και θα κάνουμε και μία ακόμα παρέμβαση, μία κουταλιά της σούπας μουστάρδα, απαλή. Η μουστάρδα, όπως μας λέει και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, και είναι και αλήθεια, βοηθάει στην καλύτερη χώνευση των οσπρίων και έτσι αποφεύγουμε και φουσκώματα από τα όσπρια. Πολύ ωραία. Τώρα θα συμπληρώσουμε νερό να είναι λίγο κάτω από τη μέση. Βλέπετε. Εκεί. Και θα τα αφήσουμε να πάρουν μία βράση ίσα που να αρχίσει να μαλακώνει το φασολάκι μας. Και 2 φύλλα δάφνης. Θα χρειαστεί να συμπληρώσετε νερό κατά τη διάρκεια του βρασμού, ο οποίος μπορεί να κρατήσει από μισή ώρα μέχρι 3/4. Σιγανός βρασμός. Τα υγρά πρέπει όταν βράζει ίσα που να έρχονται λίγο κάτω από την επιφάνεια, και σε αυτό το σημείο, αφού έχουν μαλακώσει τα μαυρομάτικα φασολάκια, το βγάζουμε και είμαστε έτοιμοι για να φουρνίσουμε. Μετά από μισή ώρα με 3/4 αργού μαγειρέματος, τα φασόλια μας έχουν μαλακώσει αρκετά, δεν θέλουμε να μαλακώσουν τελείως. Τώρα θα τα ρίξουμε στο σινί, θα τα απλώσουμε, κάνοντας ακόμα 1-2 μικρές παρεμβάσεις για να τα βάλουμε στο κυκλοθερμικό φούρνο που είναι ήδη έτοιμος, για να αργομαγειρευτούν, να σιγοψηθούν μάλλον εκεί. Είναι μια λεπτομέρεια που θα κάνει τη διαφορά. Απλώνουμε στο ταψάκι. Φοβερό άρωμα. Προσπαθώ να κάνω μια όμορφη κατανομή της σουπιάς σε όλο το ταψί, γιατί όπως θα μπουν στο φούρνο δεν θα ξαναανακατευτούν. Λοιπόν, εδώ πάνω θα βάλουμε ψιλοκομμένη ντομάτα. 2 μέτριες ντομάτες ψιλοκομμένες. Να σκεπάζει το φαγητό μας. Και το ζουμάκι της. Και λίγο θυμάρι πάνω από την ντομάτα. 2 καλές φρέζες. Και είναι έτοιμο για φούρνισμα. Αυτή την όψη έχει το φαγητό μας, λίγο πριν μπει στο κυκλοθερμικό φούρνο. Και είμαστε έτοιμοι για φούρνισμα.
μαγειρέψουμε σε θερμοκρασία για τον κυκλοθερμικό φούρνο ξεκινώντας από τους 200 βαθμούς, ενώ εσείς στην ηλεκτρική κουζίνα μπορείτε να το βάλετε στους 180. Σιγομαγειρεύετε, ακούτε τον υπέροχο αυτό ήχο. Έχουμε βρασμό ομοιόμορφα σε όλο το ταψί, σε λίγο θα το βγάλουμε. Άνοιξα το φούρνο μόνο και μόνο για να σας δείξω αυτό το πλάνο. Λοιπόν, μετά από 3/4 αργού ψησίματος στο κυκλοθερμικό φούρνο είμαστε έτοιμοι να δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Έτσι ακριβώς το θέλουμε, να σωθεί το ζουμί του, να μείνει μόνο με το λάδι του και να πάρει ένα ωραίο χρώμα ψημένο. Και τώρα πρέπει να πείσω αυτόν εδώ πέρα να περιμένει λίγο, γιατί ζεματάει και δεν μπορούμε να το δοκιμάσουμε. Δεν ενοχώνησε. Τόσα μυζικλίκια που φάγαμε, μπορώ να περιμένω λίγο. Τόσο που πιέμε. Λοιπόν, σε λίγο η δοκιμή. Ωραίο άρωμα. Αλλά και αυτός ο ήχος, Ναι. Θα σας βάλω, παιδιά, το μικρόφωνο εδώ για να ακούσει. Φοβερός ήχος. Μόνο τη μυρωδιά δεν μπορώ να σας μεταφέρω. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα, επιτέλους. Έχουν μελώσει, Μυρωδιές, Έχει όντως πολύ, πολύ ωραία μυρωδιά. Φτάνει. Φτάνει, να σε ξαναβάλω. Απίθανο. Το έχω τόσο έτοιμο. Σου πιάνει ωραία μαλακή, πολύ γευστική. Τα φασόλια έχουν γίνει λιώμα. Κάλικα. Ας του Σήμερα άνετο να πούμε. Ας του πω το μυστικό άλλη φορά. Ναι, παιδιά, δεν άκουσαν τα μάτια. Καλά, είναι φανταστική η γεύση, δεν έχω ξαναφάει τέτοιο φαγητό. Τέτοιο συνδυασμό. Έχουμε βάλει και λίγο πούκοβο καυτερό. Του ταιριάζει όμως, Του ταιριάζει. Βάλαμε τόσο ίσα που να το καταλαβαίνεις. Δίνει μια σπιρτάδα. Η γεύση όμως είναι απίθανη. Είναι ένα φαγητό γευστικότατο, υγιεινότατο. Γιατί το φασόλι αυτό έχει υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνες. Είναι φοβερό και σε συνδυασμό με τη ζουπιά γίνεται ακόμα πιο θρεπτικό και βέβαια η γεύση δεν περιγράφεται. Γιώργη, με έκανες να μ' αρέσουν και τα σαρακοσκιανά. Τέλειο. Λοιπόν, άντε, στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Στην υγειά σας, καλή μας φίλε. Στην υγειά σας, παιδιά. Σας αφήνουμε για να το απολαύσετε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα σε όλους και από μένα. Ο πρώτος γύρος τελείωσε, παιδιά. Πάμε για άλλα. Πάμε για κρασάκι λίγο. Έχουμε δουλειά όμως ακόμα, γιατί ακόμα δεν φουρνίσαμε. Άντε, γεια μας. Άντε, στην υγειά μας. Τέλειο. Πω. Αυτό το πράγμα. Μιλάμε για κάτι άλλο. Είπες με κάτι καλό, Δεν βάλω. Κάνε μόνο κλείσεις κάμερες. Να κλείσεις κάμερες να τα απολαύσουμε.